Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα πολυσύχναστο δρόμο και ξαφνικά βλέπετε μπροστά σας έναν άνθρωπο να καταραίει. Τον πλησιάζετε και παρατηρείτε κάτι ασυνήθιστο στην αναπνοή του. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται αγωνιώδης αναπνοή και μπορεί να είναι τρομακτικό, αλλά είναι ζωτικής σημασίας να το καταλάβουμε προκειμένου να σώσουμε μια ζωή. Ο εγκέφαλος είναι ένα καταπληκτικό όργανο. Τόσο καταπληκτικό και περίπλοκο που ακόμα δεν μπορούμε να τον κατανοήσουμε πλήρως. Ζυγίζει περίπου 1,4 κιλά και η αιμάτωσή του είναι ιδιαίτερη. Τα αγγεία του δημιουργούν το λεγόμενο αιματοεγκεφαλικό φραγμό. Ένα φίλτρο που του παρέχει ένα ασφαλές και ομοιοστατικό περιβάλλον το οποίο τον προστατεύει από λοιμώξεις. Παρόλο που ο εγκέφαλος αντιπροσωπεύει μόνο το 2% του συνολικού βάρους του σώματός μας, χρησιμοποιεί το 20% της συνολικής μας ενέργειας, με ελάχιστες δυνατότητες αποθήκευσης ενέργειας για τον ίδιο. Αποτελείται από τα εγκεφαλικά ημισφαίρια, την παρεγκεφαλίδα και το εγκεφαλικό στέλεχος. Η αγωνιώδης αναπνοή λοιπόν μπορεί να προκληθεί από οτιδήποτε διακόψει την παροχή οξυγόνου στον εγκέφαλο. Τα δύο πιο συχνά φαινόμενα που το προκαλούν είναι η καρδιακή ανακοπή και το ισχαιμικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Στην περίπτωση της καρδιακής ανακοπής, η καρδιά πάβει να χτυπά, με αποτέλεσμα να αδυνατεί να μεταφέρει οξυγόνο μέσω του αίματος σε ζωτικά όργανα συμπεριλαμβανομένου και του εγκεφάλου. Αυτή η διακοπή στην παροχή οξυγόνου προκαλεί το φαινόμενο της αγωνιώδους αναπνοής. Αντίστοιχα, στο ισχαιμικό εγκεφαλικό επεισόδιο, ένας θρόμβος σε κάποιο από τα αγγεία που αιματώνουν τον εγκέφαλο σταματά τη ροή του αίματος, δημιουργώντας μια κατάσταση υποξίας στην περιοχή. Μια κατάσταση δηλαδή χαμηλού οξυγόνου λόγω της απώλειας αιμάτωσης. Δεδομένου λοιπόν ότι ο εγκέφαλος δεν διαθέτει αποθήκες οξυγόνου, ακόμη και μερικά λεπτά υποξίας μπορούν να προκαλέσουν ανεπανόρθωτες βλάβες. Το πιο σημαντικό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι η αγωνιώδης αναπνοή δεν είναι φυσιολογική αναπνοή. Αποτελεί ένα αντανακλαστικό του εγκεφάλου στην προσπάθειά του να βρει οξυγόνο ενώ τα κύτταρά του αρχίζουν να πεθαίνουν. Τώρα, αφού τα κύτταρά του αρχίζουν και πεθαίνουν, πώς δημιουργεί αυτό το αντανακλαστικό? Τα τρία διαφορετικά σημεία του εγκεφάλου που αναφέραμε προηγουμένως έχουν διαφορετική αντοχή σε καταστάσεις υποξίας και χαμηλής αιμάτωσης. Το εγκεφαλικό στέλεχος, το οποίο είναι υπεύθυνο για τον έλεγχο της αναπνοής, έχει μεγαλύτερη αντοχή σε καταστάσεις υποξίας σε σχέση με τα εγκεφαλικά ημισφαίρια και την παρεγκεφαλίδα. Ως αποτέλεσμα, ακόμα και σε τόσο σοβαρές καταστάσεις όπως είναι η καρδιακή ανακοπή, το εγκεφαλικό στέλεχος προσπαθεί ακόμη να φέρει οξυγόνο στον οργανισμό, δημιουργώντας το φαινόμενο της αγωνιώδους αναπνοής. Εάν κάποιος εμφανίσει αγωνιώδης αναπνοή, το μόνο σίγουρο είναι ότι χρειάζεται άμεσα ιατρική βοήθεια. Το να βρεθεί κάποιος αντιμέτωπος με αυτή την κατάσταση σίγουρα είναι τρομακτικό, αλλά είναι σημαντικό να δράσουμε προκειμένου να σώσουμε τη ζωή κάποιου που χρειάζεται τη βοήθειά μας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε λοιπόν είναι να καλέσουμε για βοήθεια. Όταν βεβαιωθούμε ότι έρχεται βοήθεια, το επόμενο βήμα που θα σώσει τη ζωή κάποιου που βρίσκεται σε καρδιακή ανακοπή είναι οι θωρακικές συμπιέσεις. Οι θωρακικές συμπιέσεις μιμούνται το χτύπο της καρδιάς, καθώς όταν πιέζουμε το θώρακα υποχρεώνουμε την καρδιά να συσταλεί, με αποτέλεσμα να ξανακυκλοφορεί το αίμα μέσα στην κυκλοφορία, αιματώνοντας ζωτικά όργανα όπως ο εγκέφαλος. Ωστόσο, προκειμένου κάποιος να δώσει καλές θωρακικές συμπιέσεις οι οποίες θα σώσουν ζωές, δεν είναι τόσο απλό όσο φαίνεται. Γι' αυτό το λόγο συνιστούμε πάντα σε μη επαγγελματίες υγείας να παρακολουθήσουν κάποια μαθήματα βασικής υποστήριξης της ζωής, ώστε αν βρεθούν αντιμέτωποι με αυτή την κατάσταση να μπορέσουν να παρέχουν σωστά πρώτες βοήθειες σε αυτόν που τις χρειάζεται έως ότου αναλάβουν οι ειδικοί. Κάθε λεπτό που περνάει ενώ κάποιος βρίσκεται σε καρδιακή ανακοπή έχει πολύ μεγάλη σημασία για το αν θα μπορέσει να επιβιώσει ή όχι. Όταν ένας τέτοιος ασθενής καταφτάσει από την κοινότητα στο νοσοκομείο, θα νοσηλευτεί στη μονάδα εντατικής θεραπείας, όπου για τις επόμενες 24 με 48 ώρες θα ληφθούν ισχυρά μέτρα προκειμένου να ενισχύσουμε την αιμάτωση του εγκεφάλου, με την ελπίδα ότι όταν αποσυλληνωθεί θα είναι νευρολογικά ακέραιος και θα μπορέσει να επιστρέψει στην πρώτερη του κατάσταση. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφέρω κάτι σημαντικό. Όσοι βρίσκονται σε καρδιακή ανακοπή δεν εμφανίζουν όλοι το φαινόμενο της αγωνιώδους αναπνοής. Παρ' όλα αυτά, μια μελέτη έδειξε ότι άτομα που το εμφάνισαν είχαν καλύτερες πιθανότητες επιβίωσης σε σχέση με τα άτομα που δεν το εμφάνισαν. Επομένως, η ικανότητά μας να αναγνωρίσουμε αυτό το φαινόμενο προκειμένου να σώσουμε μια ζωή γίνεται ακόμη πιο σημαντική.
Γιατί τα άτομα που το εμφανίζουν ίσως έχουν μια ελπίδα παραπάνω προκειμένου να βγουν αλόβητοι από αυτό το φαινόμενο, το σοβαρό φαινόμενο της καρδιακής ανακοπής, για τον οποιοδήποτε λόγο και αν προκαλείται. Ελπίζω το βίντεο αυτό να το βρήκατε ενημερωτικό. Ήμουνα ο Ηλίας από το Υγεία στο Σπίτι. Ραντεβού την επόμενη φορά.